Είμαι βέβαιος καταρχήν ότι όσοι είμαστε μαζεμένοι εδώ απόψε στο φεστιβάλ, μέσα στο κύτταρο υπάρχει μεγάλη δόση δημιουργικότητας. Καταρχήν χαίρομαι που συμβαίνουν τέτοια πράγματα στην πόλη μας. Αυτό δείχνει ότι κάτι σιγά σιγά αλλάζει. Όταν μιλάμε για δημιουργικότητα, οι άνθρωποι οι οποίοι είναι δημιουργικοί έχουν μέσα στο μυαλό τους συνέχεια να κάνουν πράγματα. Είτε αφορούν την τέχνη είτε όχι. Μιλάμε για βιβλία, ταινίες, θέατρο, μουσική, κόμιξ και αντίστοιχα σε εκδηλώσεις, παραστάσεις, εκθέσεις, συναυλίες. Ένα μεγάλο πρόβλημα στην ιστορία αυτή είναι ότι για να πραγματοποιηθούν αυτές οι εκδηλώσεις χρειάζεται κεφάλαιο. Για να βγει ένα έργο τέχνης χρειάζεται κεφάλαιο. Για να βγει ένα βιβλίο, για να γίνει μια έκθεση, για να παραχθεί μια ταινία ή οτιδήποτε, χρειάζεται ένα κεφάλαιο. Και η ιστορία δείχνει ότι ο κανόνας μας οδηγούσε σε εταιρείες παραγωγής. Αναθέταμε το έργο τέχνης σε μια εταιρεία παραγωγής, σε ένα εκδοτικό οίκο, σε μια εταιρεία διαχείρισης, όπου οι προϋποθέσεις ήταν, ναι μεν έβαζαν το κεφάλαιο, αναλάμβαναν την όλη διαδικασία να βγάλουν το έργο τέχνης προς τα έξω, αλλά έπρεπε υποχρεωτικά ο δημιουργός, ο καλλιτέχνης, να παραχωρήσει τα πνευματικά δικαιώματα στην εταιρεία που έκανε την ανάθεση και να αμοιφθεί στο τέλος και μετά από μήνες ή μετά από χρόνια με ένα μικρό συνήθως ποσοστό επί του τζίρου, επί των κερδών που παρήγαγε το έργο. Τα τελευταία χρόνια, περίπου 10 χρόνια αναπτύσσεται, την Αμερική ξεκίνησε, έχει έρθει και τα τελευταία χρόνια στη χώρα μας. Μιλάμε για το crowdfunding. Χρηματοδότηση από το πλήθος. Χρηματοδότηση από τα κάτω. Ξεχάστε εταιρείες, απευθύνεται ο δημιουργός στο ευρύ κοινό, ούτως ώστε να συλλέξει τα χρήματα που χρειάζεται για να βγάλει το έργο του προς τα έξω. Το crowdfunding ανακαλύφθηκε στην Κρήτη. Δεν είναι κάτι καινούριο. Μιλάμε ότι, μην βλέπετε που του βάλαμε την αγγλική ονομασία, το σερβίραμε, το περάσαμε από το ίντερνετ και το χρησιμοποιούμε. Το crowdfunding σαν κοινωνική μέθοδος, σαν κοινωνική διεργασία, υπήρχε αρχαιοτά των χρόνων και εμπροκειμένου στην Κρήτη, σκεφτείτε τους γάμους παλιά στα χωριά. Υπήρχε το μοντέλο, όταν παντρευόταν ένα ζευγάρι, υπήρχαν διαδικασίες, για χρήματα μιλάμε, όπου είτε είναι το κρεβάτι, το έθιμο που βλέπουμε τώρα, είτε είναι τα φακελάκια στους γάμους. Τα παλιά τα χρόνια, φανταστείτε ότι τα χρήματα που μαζευότανε έφταναν μέχρι και να ξεκινήσει και να φτάσει στη μέση ένα σπίτι. Οπότε η κοινωνία είχε επιλέξει την συλλογική μικροχρηματοδότηση ως μέθοδο στήριξης ενός ζευγαριού που ξεκινούσε κάτι καινούριο στη ζωή του. Αν κάποιος θέλει να κάνει ένα crowdfunding για να στηρίξει ένα έργο τέχνης ή οτιδήποτε, εμείς για τέχνη θα μιλήσουμε σήμερα, τι πρέπει να κάνει? Πολλούς μήνες μελέτη. Είναι πάρα πολύ εύκολο να ξεκινήσει κάποιος ένα crowdfunding, δεν είναι καθόλου εύκολο να πετύχει. Βλέπουμε συνήθως στα media ιστορίες επιτυχίας, ιστορίες εκατομμυρίων δολαρίων και θεωρούμε ότι, είναι ένας δρόμος. Αν κάποιος θέλει να ξεκινήσει ένα crowdfunding, θα πρέπει να μελετήσει όχι τις πετυχημένες καμπάνιες για να νιώσει ότι τα εκατομμύρια είναι κοντά. Πρέπει να μελετήσει τις αποτυχημένες καμπάνιες. Γιατί κάποιες ενέργειες που φαινόταν ότι θα τραβήξουν, δεν τράβηξαν. Ίσως μέσα από τη μελέτη των αποτυχημένων καμπανιών μπορεί να βρει λάθη, ούτως ώστε να μην τα επαναλάβει στη δική του. Η όλη διαδικασία crowdfunding γίνεται διαδικτυακά, γίνεται μέσα από πλατφόρμες crowdfunding. Οι τρεις στην πρώτη σειρά, Indiegogo, Kickstarter και GoFundMe, είναι οι τρεις μεγαλύτερες πλατφόρμες παγκοσμίως. Η Indiegogo, όπως το λέει και η λέξη, έχει μέσα το indie, έχει λίγο πιο ανεξάρτητη φιλοσοφία, πιο ανεξάρτητη κουλτούρα. Το Goteo είναι μια πλατφόρμα η οποία απευθύνεται στα κοινά, είναι μια πλατφόρμα η οποία χρησιμοποιείται συνήθως από την παγκόσμια κοινότητα των κοινών για να χρηματοδοτήσει τα έργα, οπότε είναι κοντά στην κουλτούρα της όλης κοινής προσπάθειας. Και οι τρεις
η Groupio, η Given Fund και η GoGo Fund είναι οι τρεις ελληνικές πλατφόρμες crowdfunding έχουμε στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Η μεγαλύτερη που έχει αρχίσει και κάνει κάποια σοβαρά βήματα είναι το Groupio. Χωρίς όμως να ξεφύγει. Αυτή τη στιγμή η πλατφόρμα που χρησιμοποιείται συνήθως και από Έλληνες είναι το Indiegogo. Διευκρινίζω ότι για να συμμετέχει κάποιος σε ένα crowdfunding χρειάζεται να συνεισφέρει τον οβολό του είτε μέσω PayPal είτε μέσω πιστωτικής. Και αντίστοιχα, ο δημιουργός της καμπάνιας, καμπάνια είναι ο ορισμός, λέμε μια καμπάνια crowdfunding, ο δημιουργός της καμπάνιας εισπράττει τα χρήματα μέσω του PayPal με κάποια προμήθεια τάξη μεγέθους του όλοι μαζί 7-8%, επί του ποσού 7-8% παρακρατείται από την πλατφόρμα και από το PayPal και τα χρήματα μετά μπορεί να τα πάρει σε ένα τραπεζικό λογαριασμό σε μετρητά. Έχει μια διαδικασία 10-15-20 ημερών, αλλά είναι διαδικασία που τρέχει. Τι πρέπει να κάνει κάποιος ξεκινώντας μια καμπάνια? Πρέπει να, πώς το λέει ο Σαμαράς, να κάνει μια ωραία αφήγηση. Πες μια ιστορία για το έργο σου, όχι μια απλή ιστορία, μια ενδιαφέρουσα ιστορία, μια ιστορία που εμπνέει. Χρησιμοποιούμε βίντεο και εικόνες, εικονοποίηση. Ένας γραφίστας σίγουρα βοηθάει. Χρησιμοποιούμε έμπνευση, φαντασία και πρωτοτυπία, ούτως ώστε να φτιάξουμε τη δικιά μας ιστορία και να απευθυνθούμε στον κόσμο. Τα μαγικά perks. Perks ονομάζουμε τα αντισταθμιστικά ωφέλη που προσφέρουμε εμείς ως δημιουργοί της καμπάνιας στους ανθρώπους που θα συνεισφέρουν τον οβολό τους στην καμπάνια. Συνήθως ξεκινάνε από πολύ χαμηλά $1, €1 και υπάρχει μια κλιμάκωση. Βασικός κανόνας στα perks να είναι τίμια, να είναι έξυπνα και να είναι ελκυστικά. Να νιώθει αυτός που συμμετέχει πέρα από το κομμάτι της βοήθειας ότι αυτό που θα κερδίσει συμμετέχοντας στην καμπάνια θα είναι κάτι που αξίζει τα χρήματα που επενδύει. Ποιοι θα μας στηρίξουν στην καμπάνια? Νομίζω ότι εδώ θα πρέπει να εστιάσουμε. Φανταζόμαστε ότι απευθυνόμαστε σε ένα γιγάντιο διαδίκτυο το οποίο περιμένει εμάς να βγάλουμε την καμπάνια να μας χρηματοδοτήσει. Δεν είναι καθόλου έτσι τα πράγματα. Ο κανόνας στο crowdfunding είναι η αποτυχία. Η επιτυχία είναι σπάνια και ακόμα πιο σπάνια είναι η μεγάλη επιτυχία των εκατομμυρίων, που δεν μπορεί με τίποτα να προβλεφτεί. Ξεκινάμε καταρχήν από τους δικούς μας ανθρώπους. Έχουμε ένα όνειρο, θέλουμε να πραγματοποιήσουμε το όνειρό μας σε επίπεδο τέχνης. Έπρεπε να το έχω αναφέρει πιο πριν. Ασχολούμαι με τη λογοτεχνία 12-13 χρόνια και πέρυσι ήθελα να βγάλω το καινούργιο μου βιβλίο και αποφάσισα να κάνω μια καμπάνια crowdfunding. Μπήκε χαμηλά ο πύχης. Αυτή τη στιγμή, αντί να μιλάμε για το βιβλίο του ενός εκδότη, μιλάμε για το βιβλίο των 122 εκδοτών. 122 άνθρωποι συνεισέφεραν τον οβολό τους, ούτως ώστε να εκδοθεί το βιβλίο. Θα βγει τον επόμενο ή το μεθεπόμενο μήνα το αργότερο. Και είμαι πάρα πολύ περήφανος που 122 άνθρωποι είναι οι εκδότες της ιστορίας. Οικογένεια, φίλοι, συνάδελφοι, γνωστοί. Σκεφτείτε ο καθένας τι όγκο ανθρώπων περιλαμβάνει όλο αυτό το συγγενικό μας σύμπαν. Είναι ομόκεντροι κύκλοι οι οποίοι αυξάνουν. Αυτοί οι άνθρωποι είναι δίπλα μας. Είναι κοντά μας, οφείλουν μαζί με τον οποιονδήποτε άλλο που θα δούμε παρακάτω να στηρίξουν το όνειρό μας. Εάν το όνειρό μας είναι να βγάλουμε στον αέρα ένα έργο τέχνης, οι δικοί μας άνθρωποι, οι άνθρωποι που είναι κοντά μας, σε ό,τι βαθμό συσχέτισης, σε ό,τι βαθμό δικτύωσης, οφείλουν να μας στηρίξουν. Τι μπορώ να κάνω? Μερικά γρήγορα bullets. Καταρχήν, αν δεν το πιστέψουμε εμείς και αν δεν το δούμε με πάθος, δεν θα μεταφέρουμε την πίστη και το πάθος στους ανθρώπους γύρω μας. Παίρνουμε άπειρα τηλέφωνα, στείλουμε ακόμα πιο άπειρα email, γεμίζουμε τα κοινωνικά δίκτυα και το διαδίκτυο. Απευθυνόμαστε στην κοινότητα της τέχνης μας. Ενημερώνουμε κάθε άνθρωπο που γνωρίζουμε. Στέλνουμε ενημερωτικό δελτίο σε ΜΜΕ. Επικοινωνούμε με γνωστούς δημοσιογράφους ή ανθρώπους που δουλεύουν στα ΜΜΕ. Διοργανώνουμε μια εκδήλωση με μουσική. Ενεργοποιούμε και τους φίλους μας να κάνουν το ίδιο.
Δεν ξεχνάμε, μιλάμε για ένα όνειρο το οποίο θέλουμε να πραγματοποιηθεί. Σημαντικό, έχουμε πάντα, ένα πρόβλημα που αντιμετώπισα και εγώ, έχουμε πάντα διαθέσιμη μία πιστωτική, γιατί υπάρχει κόσμος που είναι μακριά από την κουλτούρα του διαδικτύου, δεν έχει πιστωτική, δεν έχει PayPal, θέλει να συνεισφέρει, οκ. Εμείς αναλαμβάνουμε να μεταφέρουμε τα χρήματα που θέλει να μας δώσει μέσα στο σύστημα για να ενσωματωθούν στην καμπάνια. Από όλο αυτό το κοινωνικό παιχνίδι θα έχουμε πάρα πολλές εκπλήξεις από τους ανθρώπους γύρω μας στο πόσο στηρίζουν ή δεν στηρίζουν το όνειρό μας. Απευθυνόμαστε σε αυτούς και τους λέμε: θέλω να βγάλω ένα βιβλίο, θέλω να γυρίσω μια ταινία, θέλω να κάνω μια έκθεση, θέλω να κάνω μια συναυλία. Και ζητάμε να μας στηρίξουν. Τα χρήματα ούτως ή άλλως δεν είναι πολλά. Έχουμε και χαμηλά perks, οπότε ο καθένας μπορεί στο 1, 5, 10, 20 ευρώ να συνεισφέρει, αν και εφόσον το θέλει. Οι εκπλήξεις είναι πολλές. Οι εκπλήξεις θα είναι πολλές. Θετικές και αρνητικές. Θετικές γιατί από ανθρώπους που δεν το περιμένουμε βλέπουμε εξαιρετικά θετική ανταπόκριση και από ανθρώπους που το αναμένουμε φυσιολογικά και αυθόρμητα βλέπουμε αδιαφορία και πολλά άλλα συναισθήματα. Σε κάθε περίπτωση χαμογελάμε και στις δύο περιπτώσεις. Γιατί όπως έλεγε και ο Γκάντι, πρώτα σε αγνοούν, μετά σε κοροϊδεύουν, μετά σε πολεμούν και μετά τους νικάς. Το μυστικό του crowdfunding. Ενημέρωσε κάθε άνθρωπο που γνωρίζεις για το εγχείρημά σου. Ενημέρωσε κάθε άνθρωπο που γνωρίζεις για το εγχείρημά σου. Ξεκινώντας από εκεί, από τους ανθρώπους που σε ξέρουν ήδη, τους μεταφέρεις το πάθος σου, το όραμά σου, το όνειρό σου και αναμένεις στήριξη. Εάν δείξεις εξωστρέφεια, υπάρχουν τρεις περιπτώσεις. Πρώτη περίπτωση, η καμπάνιος θα πάει καλά. Δεύτερη περίπτωση, η καμπάνιος θα πάει πολύ καλά. Τρίτη περίπτωση, άλλη περίπτωση δεν υπάρχει. Και μόνο οι άνθρωποι που γνωρίζεις να σε στηρίξουν θα είναι αρκετό για να πιάσεις το στόχο σου. Δεν ξεχνάμε το ηθικό χρέος όταν ένα έργο τέχνης χρηματοδοτείται από τον κόσμο, οφείλει να επιστρέψει στον κόσμο ως κοινό αγαθό. Άρον Σβάρτς. Αν γίνουμε πολλοί σε ολόκληρο τον κόσμο, θα κάνουμε την ιδιωτικοποίηση της γνώσης ένα ζήτημα που ανήκει στο παρελθόν. Θα έρθεις μαζί μας? 27 ετών, πέρυσι, αυτοκτόνησε πιεσμένος. Όποιος το έχει μέσα του, πρέπει να το ξεκινήσει άμεσα, γιατί ο κόσμος των κοινών είναι εδώ και διψάει για νέες δημιουργικές ιδέες. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.